στούντιο της ΕΤ2. Η δική μου χαρά είναι. Ευχαριστώ. Θα ήθελα να κουβεντιάσουμε μερικά πράγματα γύρω από το θέατρο κυρίως, που με αυτό ασχολείστε περίπου μια 20 ετία που εργάζεστε. Ίσως έχετε λίγο παραμελήσει τον κινηματογράφο ή τη τηλεόραση, ή δεν έτυχε, δεν ξέρω πώς, ή δεν σας ενδιαφέρουν πολύ αυτά τα μέσα. Όχι, με ενδιαφέρουν, γιατί και αυτά όλα είναι μέρος της δουλειάς μου. Απλώς έτυχε εκ των πραγμάτων το βάρος να πέσει στο θέατρο. Και ενώ αγαπώ πολύ τον κινηματογράφο, εξαιρετικά πολύ, όταν μου είχε φωνάξει ο Θόδωρος Αγγελόπουλος, θυμάμαι, στο Θεία Σου, ήμουν στο θέατρο τέχνης τότε και δεν μπορούσα να φύγω. Οπότε, αν είχα πάει εκεί, ίσως να ήταν κάπως αλλιώς. Δεν ήταν διαφωνία, είχε εξελιχθεί και διαφορετικά η καριέρα. Και μια παρουσία πιο πολύ στον κινηματογράφο, ίσως, παράλληλα βεβαίως με το θέατρο. Έχετε όμως μια ευστηρή επιλογή στα έργα στα οποία παίζετε. Ένα ρεπερτόριο ακολουθείτε πιστά τόσα χρόνια που εργάζεστε. Έχετε κάνει αυτή την επιλογή, πώς? Δέστε, υπηρετώ το θέατρο έτσι τόσα χρόνια και βασικά έχω παίξει μια γκάμα ρεπερτορίου από κλασικά και σύγχρονα κείμενα. Φυσικά πάντα με ενδιαφέρει η παρουσία μου σε όποιο χώρο και αν βρίσκομαι, να είναι μια παρουσία που μπορεί να μου δίνει χαρά και αφορία στην ψυχή μου για να μπορώ να εκφραστώ. Και αυτό συνήθως συμβαίνει με τα κείμενα μεγάλων συγγραφέων. Οπότε είναι πολύ βασικό κριτήριο το να είσαι κάπου, τι έργο θα παίξεις, με ποιους θα παίξεις, ποιος θα το σκηνοθετήσει. Γιατί πιστεύω ότι η τέχνη είναι μια εξέλιξη πνευματική και ψυχική, καταρχάς του ίδιου του δημιουργού και κατ' επέκταση των ανθρώπων που έρχονται στο θέατρο. Αυτό σημαίνει ότι φροντίζετε με ποιους θα συνεργαστείτε? Ναι, το προσπαθώ τουλάχιστον όσο μπορώ. Ναι. Το ότι πάρα πολλοί κόσμος όμως δεν προτιμά αυτό το είδος του θεάτρου, διότι καλός ή κακός θεωρείται βαρύ. Δεν ξέρω ποια είναι η άποψή σας πάνω σε αυτό. Σας ενοχλεί καθόλου? Να σας πω, βαρύ, τι σημαίνει βαρύ? Ένα καλό θέατρο είναι πάντα ένα καλό θέατρο και ένα λαϊκό. Δηλαδή, αν θεωρούμε το Σέξπιρ βαρύ, αλίμονο, είναι κατεξοχήν λαϊκός συγγραφέας, που πηγαίνουν οι άνθρωποι μέσα στις ταβέρνες να δουν τις παραστάσεις του. Νομίζετε όμως ότι έτσι περνάει στις μέρες μας ο Σέξπιρ? Ναι, μια καλή παράσταση καταβάζει αυτό το πράγμα στο κοινό. Εξαρτάται βεβαίως και πώς βγαίνει ένα κείμενο, πώς δηλαδή γίνεται παράσταση και πώς αυτή λειτουργεί με το κοινό. Έχει σχέση με τη διάθεση του καλλιτέχνη αυτό? Του σκηνοθέτη, την αντίληψη που έχει για το έργο, την προσέγγιση που κάνει σε ένα κείμενο, γιατί έχουμε δει πολύ ωραία κείμενα πραγματικά να δολοφονούνται. Επομένως δεν έχει καμιά ευθύνη σε αυτό ο συγγραφέας. Η ευθύνη είναι καθαρά των δημιουργών. Επομένως το πρώτο στοιχείο που σας συγκινεί είναι το κείμενο. Ναι, πρωταρχική επιλογή σαφώς είναι το έργο. Γιατί μέσα από εκεί προσεγγίζεις κόσμους που υπάρχουν στο αόρατο πεδίο, ας το πω, είσαι διάφορους χαρακτήρες που ποτέ δεν θα ζήσεις εσύ σαν ύπαρξη. Και μέσα από αυτή την προσέγγιση μπαίνει σε ένα ταξίδι και σε ένα εύρος τεράστιο, που είναι μια μεγάλη πρόκληση, με τον ίδιο σου τον εαυτό καταρχάς, που είναι ένα ταξίδι αυτογνωσίας, αυτοαποκάλυψης. Αυτό όμως τώρα το πεδίο μπορεί να περάσει το κοινό? Σαφώς περνάει, βεβαίως και περνάει. Αλλήμον αν δεν περνούσε, έτσι έχει επιβιώσει και το θέατρο. Γενικά η τέχνη, όχι μόνο το θέατρο. Νομίζετε ότι στις μέρες μας, έτσι όπως γίνονται οι παραστάσεις, να εξαιρέσουμε κάποιους λίγους και μετρημένους στα δάχτυλα ενός χεριού θειάσου, μπορεί να περάσουν τέτοια στοιχεία στον κόσμο, που έχουν μια πρόκληση μέσα τα στοιχεία αυτά? Νομίζω περνάνε, δηλαδή μια παράσταση, όσο δύσκολη και αν τη θεωρεί το κοινό, όταν είναι μια παράσταση με έμπνευση και με συνέπεια, πάντα επικοινωνεί και λειτουργεί με τους θεατές, άσχετα εάν ξέρουν ή δεν ξέρουν τι τους αρέσει ή τι δεν τους αρέσει. Αλλά ένα πράγμα που εμπεριέχει ζωτικά στοιχεία δημιουργίας είναι πάρα πολύ ζωντανή ιστορία και έχει άμεση επικοινωνία με τους θεατές. Και αυτά τα ζωτικά στοιχεία που λέτε της δημιουργίας μπορούμε να τα ορίσουμε? Το θέατρο, από ό,τι ξέρουμε, είναι μια συνισταμένη πραγμάτων και είναι μια ομαδική τέχνη. Οπότε είναι πολύ σημαντικό οι άνθρωποι που θα είναι στη δουλειά να μιλάνε την ίδια γλώσσα, να έχουν τις ίδιες αναζητήσεις, ένα κώδικα επαφής, που εκεί μέσα να υπάρχει μια εξέλιξη δική τους. Και αυτό το μαγικό ταξίδι που κάνουμε εμείς οι ίδιοι οι ηθοποιοί, αν μπούμε εμείς σε αυτή τη μαγεία, σε αυτή την αυτοαποκάλυψη, αυτό αυτόματα περνάει και στους θεατές. Πολλές φορές ξαφνιάζομαι που κάνω αυτή τη δουλειά και ότι πληρώνομαι, ενώ νιώθω τέτοια χαρά, νιώθω τέτοια ευτυχία. Ξαφνικά έτσι ξαφνιάζομαι.
ότι αμείβομαι κιόλας από αυτό που κάνω, που δεν το έκανα ούτως ή άλλως. Συχνά ότι είσαστε επαγγελματίες δηλαδή εκείνη τη στιγμή. Ναι. Και όπου φαντάζομαι ότι δεν θα είναι μόνο χαρές αυτές που έχετε πάρει. Δέστε, όπως είναι η ίδια η ζωή, είναι και το θέατρο. Είναι μια έκφραση ζωής, είναι μέρος της ζωής. Επομένως συμπεριλαμβάνει και αρνητικά πράγματα και θετικά πράγματα και πίκρες και χαρές. Και αυτή η ποικιλία πιστεύω είναι που έχει ενδιαφέρον και που μας κάνει πολλές φορές να χάνουμε και την πίστη μας ή να γίνουμε αδύναμοι και μέσα από αυτό να ξαναγεμίζουμε, να δυναμώνουμε και να πορευόμαστε μέσα στην τέχνη και στη ζωή πιο δυνατοί και πιο πλούσιοι. Μήπως λιγάκι ξεχνάμε αυτό που έχει πει και ο συγγραφέας, την ελαφρότητα του είναι, αυτή την ελαφράδα του υπάρχει, αν θέλετε. Να σας πω τι πιστεύω. Εγώ πιστεύω ότι ούτως ή άλλως η ζωή είναι ένα παιχνίδι. Είναι πώς αποφασίζει κανείς να κάνει αυτό το παιχνίδι. Ουέ και λίμωνα αν δεν έχουμε χιούμορ στη ζωή μας, θα είμαστε πολύ δυστυχείς. Αλλά πιστεύω ότι το παιχνίδι που κάνουμε πρέπει να έχει ποιότητα. Το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό. Έχουν συνδυάσει την ελαφρότητα και το παιχνίδι χωρίς ποιότητα. Δεν θα συμφωνήσω καθόλου. Και αυτό το παιχνίδι το ακολουθείτε και στην προσωπική σας ζωή? Νομίζω, ναι. Επειδή γελάω πάρα πολύ στη ζωή μου και συνήθως στη σκηνή δεν γελάω πάρα πολύ, οι άνθρωποι που με βλέπουν μου λένε «Μα εσείς που γελάτε τόσο πολύ και έτσι και τους αρέσει που γελώ, γιατί δεν γελάτε πιο τακτικά στο θέατρο?» Τους λέω «Εξαρτάται τι έργα παίζω». Βεβαίως έχω παίξει κομμωδία. Έχει μια αντίφαση ωστόσο αυτό μέσα. Ναι, έχει, αλλά είναι ωραία. Όλη η ζωή έχει αντιφάσεις. Είναι όλες οι αντιθέσεις που μέσα από το ένα βγαίνει το άλλο. Να πούμε κάτι κοινότυπο. Ναι. Αυτή τη στιγμή ζούμε σε μια εποχή και σε μια κοινωνία, αν θέλετε μια διεθνή κοινωνία με ειδικά προβλήματα. Πιστεύετε ότι μπορεί να παίξει το θέατρο το ρόλο που παίζει κάποτε και να λύσει, να μπει και να λύσει ή να προωθήσει ή να προτείνει? Νομίζω ούτως ή άλλως ο σκοπός της τέχνης σε όλες τις μορφές του, όχι μόνο στο θέατρο, στην ποίηση, στη μουσική, στη λογοτεχνία, στη ζωγραφική, είναι η ανάταση, η πνευματική και η ψυχική των ανθρώπων, και αυτό γίνεται με ποικίλους τρόπους και διαφορετικούς φυσικά. Σαφώς ναι, η τέχνη είναι αυτή που είναι η όαση στη ζωή που ζούμε. Η τέχνη είναι αυτή που κάνει προτάσεις. Λύσεις δεν μπορεί να δώσει η τέχνη ούτως ή άλλως. Αλλά μπορεί να κάνει προτάσεις που να κάνει τους ανθρώπους να ξεχαστούν μέσα σε μια παράσταση, να τους ερεθίσει το πολύ βαθιά κρυμμένο εαυτό τους, να τους κάνουν όταν φύγουν από την παράσταση, από το θέατρο, να διεισδύσουν λίγο στην ύπαρξή τους και να ασχοληθούν λίγο πιο πολύ με τους εαυτούς τους. Αυτό που συμβαίνει στην εποχή μας είναι ότι όλοι βιάζονται, όλοι τρέχουν, δίνουν προτεραιότητα σε πράγματα που είναι ασήμαντα τελικά, και αυτό που είναι το σημαντικό χάνεται. Και πιστεύω η τέχνη είναι αυτή που προσδιορίζει αυτό και μας επαναφέρει στην πραγματικότητα της ύπαρξής μας, που είναι η πνευματικότητα, που είναι η γαλήνη της ψυχής μας, που είναι η διεύρυνση της ύπαρξής μας. Ναι, και όπου θα μπορέσει να σταθεί απέναντι στην αυτοκαταστροφικότητα που αυτή τη στιγμή έχει ο άνθρωπος. Δυστυχώς ζούμε σε μια εποχή πάρα πολύ δύσκολη, πάρα πολύ σκληρή, και αυτό βγαίνει παντού, και ούτως ή άλλως και το θέατρο είναι ο καθρέφτης της κοινωνικής πραγματικότητας. Το ένα είναι μέσα στο άλλο. Βλέπουμε ότι ο πλανήτης μας καταστρέφεται. Για μένα ειλικρινά με προβληματίζει πάρα πολύ αυτό και το θεωρώ πολύ σοβαρό. Είμαστε ασυλλόγιστοι οι άνθρωποι, διότι ο πλανήτης είναι μέρος της ύπαρξής μας. Και όπως υπάρχει μια τάση αυτοκαταστροφής στην ίδια μας την ύπαρξη, αυτό το μεταφέρουμε και στο χώρο που ζούμε, στον πλανήτη. Που θα μπορούσαμε να κάνουμε απλά πράγματα, να βελτιώσουμε και την ίδια μας τη ζωή και το χώρο που ζούμε. Αλλά αυτή η υπερκατανάλωση που υπάρχει, αυτή η βιασύνη, αυτή η έλλειψη αξιών που έχει μπει, αλλά που τελικά βλέπουμε ότι φτάνοντας ο άνθρωπος σε μια κρίσιμη κατάσταση, επανέρχεται πάλι στις ζωτικές αλήθειες που θα τις βρει μέσα του. Και γι' αυτό βλέπουμε μια στροφή που είναι πάρα πολύ αισιόδοξη. Μέσα από την απελπισία ο άνθρωπος ψάχνει. Και αυτό υπάρχει έντονα στην εποχή μας. Αυτό που λέτε, ότι είσαστε κι εσείς πολύ αισιόδοξοι.
Εγώ μέσα στην απελπισία μου είμαι πάρα πολύ αισιόδοξη, γιατί ξέρω ότι το ποτάμι